Όταν ήρθα εδώ υπήρχαν 25.000 κάτοικοι, από τους οποίους οι 12.500 ήταν Τούρκοι και οι άλλοι ήταν Έλληνες, κριτικοί. Βεβαίως, τους έζησα αυτούς τους ανθρώπους. Φυσικά φαινόταν και λόγω της εποχής ήρεμοι, ήμεροι και δεν ήταν αυτοί που διαβάζαμε στα βιβλία. Μετά, δύο χρόνια αργότερα, είχαμε την τραγωδία της Μικράς Ασίας και ήμουν εδώ όταν ήρθανε τα καράβια με την προσφυγιά. Πώς ήταν η πόλη αυτή τότε, 1920 περίπου? Τότε ήτανε μέχρι τη καινούργια πόρτα. Έξω δεν υπήρχε οικισμός. Τα γυμνάσια και τα σχολεία κάνανε στις αμυγδαλιές λεγόμενο περιπάτους. Στην σημερινή Ρεφόρα Ακαδημίας. Ναι, βεβαίως. Εκεί ήταν ερημία αμπελώνες και αμυγδαλιές όντως, που λέμε. Εκεί ήταν. Δεν υπήρχε. Δηλαδή, ήταν, ό,τι ήταν μέσα στα τείχη. Έξω δεν υπήρχε. Βεβαίως. Και η ζωή όμορφη. Η ζωή ωραία, βεβαίως. Η ειρηνική ζωή. Ο κόσμος γλεντούσε με τον τρόπο το δικό του τότε. Δεν υπήρχε διαφορά. Δεν ήξερες αν ήταν Τούρκος ή Χριστιανός, εκτός από αυτούς που φορούσαν το φέση. Πολλοί δεν το φορούσαν ούτε το φέση. Τι χρώμα. Ήτανε έτσι, λιγάκι βυσσινή, ήτανε κόκκινο. Κοκκίνιζε λίγο. Ναι, βεβαίως. Βεβαίως. Εγνώρισα καλούς Τούρκους. Αυτοί ήταν φοβεροί στα γλυκά. Εκεί που είναι τώρα στα Λεοντάρια πλάι, ναι, ήτανε μπογατσατζίδικα. Mm. Αλλά πλησίαζες από το Μεϊντάνι, από το Ιράκ, από το κάτω του Νοδόν Πλάνης που λες, άκουες τη μυρωδιά, διότι ήταν τα υλικά τότε άλλα και είμαστε τώρα ήταν άλλοι. Βεβαίως. Είχαμε και Τούρκο δήμαρχο ακόμη. Τότε ακόμη υπήρχε Τούρκος δήμαρχος. Το Δέλη Αχμετάκη. Ναι, ναι. Μπορεί και άλλο μετά που να μην το θυμόμαι. Ο Γεωργίου, ο οποίος ήταν καθηγητής από τα Μουλιανά. Ναι. Έκαμε εδώ δήμαρχος Ηρακλείου. Ο πρώτος αιρετός. Ο πρώτος αιρετός δήμαρχος στην πόλη.